Η φράουλα είναι καρπός της φραουλιάς, που είναι πολυετής πόα ύψους από 5 έως 15 πόντους, με λαμπερά, οδοντοτά, πράσινα φύλλα και μικρά λευκά άνθη. Η ανθοφορία και η συγκομιδή γίνονται από τον Μάιο έως τον Ιούλιο. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Φραγκάρια βέσκα. Η ελληνική ονομασία είναι Φραγκάρια η λεπτή ή Φραγκάρια η γνήσια. Εμείς το γνωρίζουμε ως φραουλιά, τον καρπό ως φράουλα και ανάλογα με την περιοχή υπάρχουν και άλλες ονομασίες όπως χαμοκέρασο, κουκουμαριά, χαμοκερασιά, κερασουλιά. Όποιος έχει υπόψη του κάποια άλλη ονομασία, ας αφήσει σχετικό σχόλιο κάτω από το βίντεο. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι βιταμίνη C, τανίνες, φλαβονοειδή, αιθέριο έλαιο, γαλλικό οξύ, φραγαριανίνη, κοκκινίλι στη ρίζα, πρωτεΐνες, τεϊλικό οξύ, ασβέστιο, φόσφορος, μαγνήσιο, σίδηρος. Τα μέρη του φυτού με τις δραστικές ουσίες είναι τα φύλλα, η ρίζα και η καρπή. Οι φράουλες είναι θρεπτικές, δροσιστικές, μαλακτικές και συνιστώνται ιδιαίτερα σε όσους υποφέρουν από σηκώτη, ανεμία, νεύρα, ρευματισμούς, αρθριτικά και ποδάγρα. Τα φύλλα και η ρίζα της φραουλιάς είναι διουρητικά σε κιστίτιδα, πέτρες στα νεφρά, κολικούς, αρθριτικά και ρευματισμούς. Το αφέψιμα των φύλλων και της ρίζας του φυτού χρησιμοποιείται για επαλήψεις σε χιονίστρες. Η ρίζα και τα φύλλα της φραουλιάς είναι επίσης στιπτικά και το αφέψιμά τους χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις διάρειας, δυσεντερίας, εντεροκολίτιδας, λευκόριας και με γαργάρα για τον πονόλεμο. Η φράουλα είναι πολύτιμη σε κρίσεις άσθματος. Η φραουλιά και κυρίως τα φύλλα και η ρίζα έχουν τονωτική και ορεκτική ιδιότητα και είναι πολύτιμα για τα ανεμικά παιδιά και τους υποτασικούς. Είναι επίσης και καλά καθαρτικά, αλλά και αιμοστατικά σε αιματουρία, εντερικές αιμορραγίες και μητρορραγίες και καθαρίζουν το αίμα. Είναι και ρυθμιστικά του ύπατος σε περιπτώσεις ίκτερου και υπατήτιδας. Συνάμα, ανακουφίζουν τους ερεθισμούς της χολιδόχου κιστής. Με τους κοπανισμένους σπόρους φραουλιάς θα φτιάξετε κατάπλασμα που θα είναι αποτελεσματικό σε έλκη και μολυσμένες πληγές. Είναι επίσης γνωστές και οι αντιρρευματικές ιδιότητες της φραουλιάς. Εδώ και χιλιάδες χρόνια, ο καρπός, τα φύλλα και οι ρίζες της φραουλιάς χρησιμοποιούνται ως φάρμακα και ο διάσημος βοτανολόγος Νίκολας Κάλπεπερ δήλωνε ότι η φραουλιά είναι ένα φυτό πολύτιμο για όλες τις αρρώστιες. Λένε πως όσοι καταναλώνουν φράουλες συστηματικά έχουν λιγότερες πιθανότητες να προσβληθούν από κάθε μορφής καρκίνο. Και αυτό γιατί περιέχουν ισχυρά αντιοξυδωτικά που προστατεύουν από ορισμένους τύπους κυταρικής βλάβης που οδηγεί σε καρκίνο, καρδιακές παθήσεις και απώλεια μνήμης που σχετίζεται με την ηλικία. Για διάρρεια, ίκτερο και κολικό των νεφρών θα φτιάξετε αφέψιμα βράζοντας μία χούφτα φύλλα φραουλιάς σε μισό λίτρο νερό που είναι περίπου 2 ποτήρια. Αν πρόκειται για διάρρεια σε παιδί, κάνετε αραιότερο το αφέψιμα βράζοντας 20 γραμμάρια ρίζας σε 1 λίτρο νερό. Για τον πονόλεμο θα φτιάξετε αφέψιμα και θα κάνετε γαργάρες. Για τα αρθριτικά, τις διαταραχές του ουροποιητικού συστήματος, την αρτηριοσκλήρωση και την υπέρταση, βράζετε 30 γραμμάρια ρίζας σε 1 λίτρο νερό και μετά τα αφήνετε για 10 λεπτά πριν σουρώσετε. Αν υποφέρετε από άσθμα, θα φτιάξετε αφέψιμα με ίση ποσότητα ρίζας φραουλιάς και γλυκόριζας. Σε αυτή την περίπτωση και γενικά όταν χρησιμοποιείτε ρίζες, μην τρομάζετε που θα χρωματιστούν τα κόπρανα κόκκινα και τα ούρα ροζ. Για το ηλιακό έγκαυμα στο πρόσωπο και σε περίπτωση που νιώσετε το δέρμα σας να τσούζει, θα τρίψετε την περιοχή με φράουλες που θα λιώσετε με ένα πιρούνι. Θα αφήσετε το χυμό να ενεργήσει για μισή ώρα
και μετά θα ξεπληθείτε με χλιαρό νερό. Για τις πανάδες θα κάνετε συχνές επαλήψεις με φράουλες που τις έχετε λιώσει με αποσταγμένο νερό. Αν έχετε μαύρα στίγματα, τρίβετε το πρόσωπο με μια λιωμένη φράουλα. Την αφήνετε για περίπου 15 λεπτά. Ξεπλένετε καλά με ζεστό και έπειτα με κρύο νερό. Αυτό θα βοηθήσει να καθαρίσουν τα στίγματα. Προσοχή όμως! Πολλοί άνθρωποι είναι αλλεργικοί στις φράουλες. Πραγματοποιήστε δερματικό τεστ προτού προχωρήσετε στη χρήση της φράουλας στο πρόσωπο. Λέγεται ότι αν τρώτε μόνο φράουλες για 2 ημέρες, θα θεραπευτείτε από την ουρική αρθρίτιδα. Το τσάι από φύλλα φραουλιάς είναι επίσης αποτελεσματικό για την αντιμετώπιση της ουρικής αρθρίτιδας. Ρίχνετε 4-5 φύλλα σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό και τα αφήνετε να μουλιάσουν για 15 λεπτά. Στραγγίζετε και το πίνετε πολύ ζεστό με μέλι. Για ένα έντονα ηλιοκαμένο πρόσωπο, συνιστάτε να τρίψετε καλά το χυμό στο δέρμα, να το αφήσετε να δράσει για μισή ώρα και στη συνέχεια να ξεπληθείτε με ζεστό νερό χωρίς σαπούνι. Επίσης, μία κομμένη φράουλα που τρίβεται στο πρόσωπο αμέσως μετά το πλύσιμο θα λευκάνει το δέρμα και θα απομακρύνει το ελαφρύ ηλιακό έγκαυλο. Η φράουλα βοηθά να σταματήσει ο αποχρωματισμός των δοντιών καθώς περιέχει μυλικό οξύ. Φορτοποιήστε μια φράουλα να γίνει πολτός, ανακατέψτε με μισό κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα και χρησιμοποιήστε μια οδοντόβουρτσα για να απλώσετε αυτό το πολτό στα δόντια σας, ειδικά σε τυχόν λεκιασμένες περιοχές. Αφήστε αυτό το μείγμα να δράσει για 5 λεπτά και στη συνέχεια αφαιρέστε με μια καθαρή οδοντόβουρτσα για να καθαρίσετε τους λεκέδες από τα δόντια. Επαναλάβετε μία φορά την εβδομάδα και σε 4 έως 5 εβδομάδες θα πρέπει να υπάρχει αισθητή διαφορά. Για διάφορες αιμορραγίες, ένα πιατάκι φράουλες, πρωί, μεσημέρι, βράδυ ή να πιείτε 3 με 4 φλιτζάνια τσαγιού χυμό φράουλες την ημέρα. Για την ευκυλιότητα, πίνετε ένα ποτήρι του νερού χυμό φράουλας 2 φορές την ημέρα. Φάτε φράουλες αν είστε πεσμένοι ή πεσμένος ψυχολογικά. Για δερματικές παθήσεις, βράζετε ρίζες φραουλιάς και πίνετε 2 ποτηράκια κρασιού την ημέρα. Φάτε φράουλες αν έχετε πέτρες στα νεφρά. Για να φτιάξετε γαλάκτωμα προσώπου, θρηματίστε 50 γραμμάρια φράουλες σε λίγο φρέσκο γάλα και αλείψτε το πρόσωπο με τον πολτό. Για την υπέρταση, ρίξτε 1,5 λίτρο βραστό νερό σε 2 κουτάλια σούπας άγριας φράουλας και σιγοβράζετε για 1 λεπτό. Πίνετε ένα φλιτζάνι τσαγιού 3 φορές την ημέρα πριν από τα γεύματα. Για τη δυσκολιότητα, φτιάξτε αφέψιμα με 25 γραμμάρια ξηρού βοτάνου που θα βράσετε σε 1 λίτρο νερό και θα πιείτε 2 με 3 φορές την ημέρα. Αν έχετε κάποια αλλεργία ή εκζέματα που εκδηλώνονται με φαγούρα, μην τρώτε φράουλες και μην χρησιμοποιείτε τις ρίζες ούτε τα φύλλα ως φάρμακο αν δεν θέλετε να πάθετε αναφυλαξία και βλατιδώδη εξανθήματα. Οι καλλιεργήσιμες φράουλες προέρχονται από τις μικρές αγριοφράουλες, πολύ μικρά ευωδιαστά φρούτα του δάσους που φυτρώνουν σε χώρες με εύκρατο κλίμα και οι οποίες μεταφυτεύτηκαν στους κήπους σχεδόν από τους ρωμαϊκούς χρόνους. Οι φράουλες λέγεται ότι ήταν το αγαπημένο φρούτο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Κατά πάσα πιθανότητα η καταγωγή της φράουλας είναι από τη Χιλή. Ξεκίνησαν να καλλιεργούνται λίγο πριν τη χριστιανική εποχή και τύχαναν ιδιαίτερης εκτίμησης από τους Ρωμαίους. Οι γυναίκες στην αρχαία Ρώμη έφτιαχναν μάσκες ομορφιάς χρησιμοποιώντας τις μικρές ιδιαίτερα αρωματικές άγριες φράουλες των δασών της Ευρώπης. Εμφανίστηκαν στην Ευρώπη την εποχή του Μεσαίωνα και κατά την περίοδο αυτή είχαν εκτιμηθεί περισσότερο για τις ιατρικές τους ιδιότητες παρά για τη μαγειρική τους αξία. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa.
Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.